Και εδώ ουσιαστικά θα προσπαθήσω να σας παρουσιάσω διάφορα στοιχεία, επιχειρώντας να κάνω μία πρόβλεψη, τόσο για να ανησυχήσουμε, ώστε να δούμε πως όντως πρέπει να αναλάβουμε δράση, αλλά και δεύτερον να δούμε τι όντως μπορούμε να κάνουμε μέσα στα πλαίσια που διαθέτουμε σήμερα, δηλαδή να μην παραμείνουμε θεατές αυτού του φαινομένου. Δόθηκαν αρκετά χρήσιμοι ορισμοί για το φαινόμενο της παρενόχλησης. Εδώ στο χώρο των ψηφιακών, δηλαδή στο χώρο του διαδικτύου, των υπολογιστών και της κινητής τηλεφωνίας, αυτή η παρενόχληση ασκείται με την χρήση των εργαλείων που προσφέρουν ακριβώς αυτά τα μέσα. Άρα πρέπει να φανταστούμε ότι ασκείται σε κοινωνικά μέσα, social media, ασκείται με ηλεκτρονικό ταχυδρομείο, ασκείται με SMS, με βιντεοκλήσεις, αλλά ενδεχομένως και σε χώρους που εμείς οι ίδιοι δεν συχνάζουμε και θα γνωρίζουμε τέτοιους χώρους. Ασκείται ανώνυμα ή επώνυμα, θα δούμε τις μορφές, όπως επίσης δεν χρειάζεται ο άλλος να είναι σωματώδης, αλλά από την άλλη να κατέχει τεχνικές γνώσεις. Με αυτόν τον τρόπο δηλαδή αντιλαμβανόμαστε τις διαφορές του φαινομένου. Χρησιμοποιώ σαν παράδειγμα την Αγγλία, καταθέτοντας στοιχεία, ακριβώς γιατί δεν υπάρχουν στοιχεία όπως είδαμε και νωρίτερα. Ή τουλάχιστον δεν υπάρχουν επίσημα στοιχεία για το μέγεθος του φαινομένου. Αντίθετα, κάνοντας μια πρόβλεψη, ένα projection, μια προβολή του φαινομένου, θα κοιτάξουμε στο τι συνέβαινε πριν από 7 χρόνια στην Αγγλία, τι συμβαίνει σήμερα, γνωρίζοντας πως τεχνολογικά αυτή η στέρηση της 7ετίας μπορεί να μας δώσει κάποια στοιχεία για το τι έχουμε να περιμένουμε ότι συμβαίνει σήμερα, όπως επίσης ότι θα συμβεί σε 7 χρόνια. Βλέπουμε λοιπόν ότι θύματα στην Αγγλία το 2006 ήταν κυρίως 10χρονα και 12χρονα άτομα και βλέπουμε και κάποια ποσοστά που είναι αρκετά ανησυχητικά. Επίσης, στοιχεία δείχνουν ότι το φαινόμενο προϋπάρχει της κρίσης. Δεν πρέπει λοιπόν να αναζητούμε τις ρίζες του φαινομένου σε αυτό. Σας ανέφερα κάποιες μορφές, αλλά να δείτε και ότι υπάρχουν κάποιοι χώροι που μπορεί να μην τους χρησιμοποιεί το ευρύ κοινό, όπως είναι οι ιστοσελίδες Ask, όπου μπορεί να καταφύγει κάποιος σε έναν είδος ψυχοθεραπείας, σε εισαγωγικά, δηλαδή να δεχθεί ερωτήσεις από τρίτους που είτε τους γνωρίζει είτε όχι, αλλά και να καταθέσει κάποιες απόψεις για έναν τρίτο. Και ένας άλλος χώρος που λέγεται Punch in the Facebook, όπου μπορείς κάλλιστα να πας να τοποθετήσεις μια φωτογραφία ενός ανθρώπου που δεν συμπαθείς και να καλείς τρίτους και να ρίχνουν εικονικές γροθιές σε αυτό το πρόσωπο. Ευτυχώς το δεύτερο δεν πάει πολύ καιρός που μέσα στο πλαίσιο του διεθνούς δικαίου σταμάτησε να λειτουργεί. Αλλά δεν αποκλείεται να το δούμε με κάποια άλλη μορφή. Άλλωστε δεν μπορείς να κρυφτείς μέσα στο διαδίκτυο. Συνέπειες, αναφέρθηκαν κάποιες, αλλά δεν υπάρχουν συγκεκριμένα στοιχεία. Αυτοκτονία στο 2013 κάποιου ανθρώπου ο οποίος μέσα σε αυτή την ιστοσελίδα την Ask ενθαρρύνθηκε, εγκλωβίστηκε να προβεί ακριβώς αυτή την ενέργεια. Όχι μόνο όμως στην Αγγλία, όπως αναφέρει η Guardian, αντίστοιχο φαινόμενο μέσα στις ίδιες ιστοσελίδες είχαμε και στις ΗΠΑ, 1 χρόνο νωρίτερα. Μέσω του Facebook, που οι περισσότεροι τουλάχιστον το χρησιμοποιείτε, υπήρξαν θύματα της 12χρονης συγκεκριμένα στην Ιταλία, επειδή δέχτηκε ένα πλήθος μηνυμάτων. Δηλαδή, κάποιος μπορεί να οθηθεί μέσω της τεχνολογίας να φάει να καταστρέψει τον εαυτό του, να αυτοκτονήσει. Αυτό λοιπόν είναι ίσως το χειρότερο που πρέπει να περιμένουμε να συμβεί από την ψηφιακή παρενόχληση, αλλιώς κυβερνοπαρενόχληση. Άρα έχουμε καταγεγραμμένα στοιχεία που λένε ότι 1 στους 3 νέους σήμερα, κοιτάζουμε δηλαδή στο 2006 στην Αγγλία και κοιτάζουμε σήμερα, 1 στους 3 νέους σήμερα έχει γίνει θύμα του cyberbullying, κυβερνοπαρενόχληση, και 1 στους 13 συστηματικής κυβερνοπαρενόχλησης, όπου τα συμπτώματα εκτός της αυτοκτονίας φτάνουν σε αυτοτραυματισμό ή και σε εγκλωβισμό. Στοιχεία από την Ελλάδα ανέφερα ότι δεν υπάρχουν αρκετά. Ένα παράδειγμα σας ανέφερε ο κ. Κουμουτσάκος με την περίπτωση της κοπέλας στην Αθήνα και δεν χρειάζεται να το αναφέρουμε πάλι, αλλά μας θέτουν τα ερωτήματα.
Γιατί δηλαδή υπάρχει αυτό το φαινόμενο. Εδώ να κάνουμε και τη διάκριση ότι σε σχέση με την εργασία ή το σχολείο που κάποιος ξέρει ότι θα είναι στόχος στο συγκεκριμένο ωράριο που βρίσκεται εκεί, στην περίπτωση του διαδικτύου είναι στόχος όλη μέρα, κάθε μέρα. Και είναι επίσης στόχος ώρες που συνήθως χρησιμοποιούνται για να χαλαρώσει. Και τι συμβαίνει μετά, δηλαδή, ωραία, γίνεσαι στόχος, τι μπορείς να κάνεις. Στην ουσία ισχύει αυτό που είπε ο κ. Μητσάκος. Ακολουθεί σιωπή, εγκλωβίζεσαι, συνεχίζει να εγκλωβίζεσαι, συνεχίζει να δέχεσαι τις πιέσεις. Και οι αιτίες είναι ντροπή, ενοχή, φόβος για το τι θα ακολουθήσει. Αυτά ουσιαστικά μας δείχνουν ενδεχομένως και τον δρόμο αντιμετώπισης. Όπου πρέπει να δούμε πως μπορεί να αντιμετωπιστεί αν συνδράμουν και οι τρεις συντελεστές, δηλαδή γονείς, μαθητές, αφού συζητούμε για νέους, όσο τουλάχιστον το φαινόμενο είναι σε αυτές τις ηλικίες, μέχρι 16. Από εκεί και πέρα το πράγμα μάλλον πάει κάπου αλλού. Αλλά και τα ίδια τα παιδιά τι μπορούν να κάνουν. Οι γονείς λοιπόν φαίνεται ότι πρέπει να βρεθούν κοντά στο παιδί, άρα να έχουν μια τακτική προσέγγιση, μια τακτική εκμάθηση, να τους διδάσουν δεοντολογία, ότι δεν πρέπει οι ίδιοι να κάνουν παρενόχληση, ότι δεν πρέπει να παρακολουθούν γνωστούς τους να γίνονται θύματα παρενόχλησης, να τους ενθαρρύνουν να επικοινωνήσουν φαινόμενα που γίνονται γνωστοί, ενώ υπάρχει και το μέσο της αντιμετώπισης, τουλάχιστον δεν μιλάμε για αυτές τις ηλικίες, δηλαδή χρήση λογισμικών γονικού ελέγχου στην ψηφιακή τηλεόραση, στο ψηφιακό υπολογιστή, ακόμη και στο έξυπνο τηλέφωνο. Υπάρχουν τέτοιου είδους εργαλεία και μπορούν να τα εντοπίσουν. Πάμε στο σχολείο. Στο σχολείο εδώ θα χρησιμοποιήσω αργότερα και λίγα στοιχεία χωρίς να κουράσω. Η καλλιέργεια ενός κώδικα δεοντολογίας που υπάρχει, λέγεται Netiquette, που ουσιαστικά διδάσκει στο μαθητή τι δεν πρέπει να κάνει. Παραδείγματος χάρη, να μην στέλνει spam μηνύματα, για όσους καταλαβαίνετε. Να μην χρησιμοποιεί κεφαλαία γράμματα όταν γράφει ένα μήνυμα που δηλώνει και απειλή ή επίθεση. Και τέλος, να εντοπίζουν οι ίδιοι αν γίνονται στόχοι και δεν το γνωρίζουν. Το λεγόμενο θέμα διαδικτυακής φήμης. Υπάρχουν πάλι συγκεκριμένα εργαλεία. Βασικό στοιχείο για τα σχολεία είναι να αναπτύξουν έναν εσωτερικό κανονισμό για το ότι απαγορεύεται, παραδείγματος χάρη, το λέω ενδεχομένως πολύ έντονα, το να συμβαίνουν τέτοιου είδους φαινόμενα και να επικοινωνήσουν αυτόν τον κανονισμό εντός του σχολείου. Και όχι να αναπτύξουν εργαλεία θωράκισης των ηλεκτρονικών μέσων. Γιατί έχει αποδειχθεί από έρευνες ότι οι μαθητές ξέρουν να ξεκλειστούν από τα μέτρα θωράκισης. Τα ίδια τα παιδιά πρέπει να γίνουν ενεργοί, να γίνουν πιο εξωστρεφείς και να καταφεύγουν στους μεγαλύτερους, στους γονείς, στους καθηγητές που αναφέρουν το φαινόμενο. Υπάρχουν, όπως σας αναφέρω, και κάποια εργαλεία να παρακολουθούν οι ίδιοι αν είναι στόχοι και δεν το γνωρίζουν. Υπάρχουν συγκεκριμένα μέτρα που υποστηρίζουν το φαινόμενο, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά στο διαδίκτυο. Υπάρχει η μέρα του Safer Day, υπάρχει ένας αριθμός υποστηρίζω, υπάρχει το σώμα δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος που βοηθάει. Και υπάρχουν και έργα που προσπαθούν να επικοινωνήσουν το φαινόμενο και που καταγράφουν ποια είναι τα μεγέθη σήμερα στην Ελλάδα. Η ΜΕΝ δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος αναφέρει ότι το 20% των παιδιών σήμερα έχει πέσει θύμα του εκφοβισμού, ενώ μια άλλη έρευνα δείχνει ότι το 10% είναι θύματα, ενώ το 34% ότι έχει παρακολουθήσει τέτοια φαινόμενα. Άρα, αν συγκρίνουμε, όντως δεν έχουμε φτάσει ακόμα τα επίπεδα της Αγγλίας το 2006. Έχουμε περιθώριο, έχουμε δρόμο μπροστά μας, προλαβαίνουμε. Αλλά με ποιον τρόπο μπορούμε να προλάβουμε? Τίθεται το θέμα, για παράδειγμα, και κλείνω πολύ σύντομα, του ψηφιακού αλφαβητισμού, digital literacy, που αποτελεί ξεχωριστό άξονα της ευρωπαϊκής πολιτικής και δίδονται και πολλά χρήματα και πολλοί νόμοι για να καλλιεργηθεί. Αν αυτό προσπαθήσουμε να το ορίσουμε, θα καταλάβουμε πως πρόκειται για τεχνογνωσία στο να χρησιμοποιήσει την πληροφορία. Το λέω πάρα πολύ λαϊκά. Πώς καλλιεργείται αυτή η τεχνογνωσία? Ένας τρόπος είναι με την εκμάθηση της πληροφορικής. Βλέπουμε στην Ελλάδα ότι διώκεται. Ένας δεύτερος τρόπος είναι οι ίδιοι οι καθηγητές να χρησιμοποιούν ηλεκτρονικά μαθήματα, να χρησιμοποιούν ηλεκτρονικούς χώρους που να αποθηκεύουν σημειώσεις και να ενθαρρύνουν τους μαθητές τους να κάνουν χρήση αυτών των χώρων. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν
μπορούμε να φανταστούμε με πολύ απλά μέσα ότι κινούμαστε στη λογική του ψηφιακού αλφαβητισμού. Τα μέσα δεν υπάρχουν. Ήδη αν χρησιμοποιήσουμε επίσημες